Μεγαλωμένοι στη χρυσή εποχή των late 90s, του MSN και της pop κουλτούρας, σχολιάζουμε την επικαιρότητα του ίντερνετ και όσα μας κάνουν να γελάμε, να θυμόμαστε ή απλώς να λέμε τι ζούμε. Ένα σοβαρό podcast για τη ζωή online και offline. Γεια σας, παιδιά. Καλησπέρα. Ξεκίνησα πολύ απότομα, Μαριφίλια. Ναι, με τρόμαξες γιατί χασκογελούσαμε. Καινούργιο επεισόδιο με καινούριο piercing στο δεξί μου αυτή. Ρε, μπράβο σου. Τέλειο. Είναι σεξι. Είναι. Και νομίζω αν βάλεις και στα δύο κρικάκια μετά, Αυτό θα γίνει. είναι καινούριο vibe. Ναι. Θέλουμε να κάνουμε μικρές αλλαγές. Ναι. Για να υπάρξουν μεγάλες αλλαγές. Να ξέρεις ότι επειδή εκεί που πήγα σήμερα κάνανε και piercing και tattoo, ήμουνα στο τσακ να κάνω και ένα tattoo. Δεν θα κάνεις ποτέ tattoo, πιστεύω. Εγώ πιστεύω θα κάνω. So dirty. Εσύ έχεις. Έχω ένα. Αυτό εδώ. Από την ταινία. Α, ναι. Ναι, έχω ένα πίσω από το χέρι μου. Είναι από το Everything Everywhere All at Once. Λοιπόν, επίσης κάτι είδα. Δεν ξέρω πού το είδα. Πού το είδες? Ή πού το άκουσα. Που λέει, αν κάνεις ένα τατού. Το Μετά οποίο. θα θες να κάνεις 100. Όχι. Όχι. Το αν κάνεις ένα τατού Ναι. που επειδή απλά σου αρέσει, Αχα. είναι πολύ πιο πιθανό να σου αρέσει μακροπρόθεσμα παρά άμα κάνεις κάτι που έχει νόημα. Γιατί αυτή τη στιγμή έχει για σένα νόημα κάτι που στο μέλλον μπορεί να μην έχει. Αυτό έχεις πολύ δίκιο. Εμένα, ομολογώ, αυτήν τη στιγμή που μιλάμε, Ναι. σαν design και τέτοια, δεν με τρελαίνει. Ναι. Ενώ τότε, ξέρεις, μου άρεσε. Βασικά, όταν το έκανα, ήμουνα μετά από 9 χρόνια που έλεγα εγώ θα κάνω τατού. Και με έπιασε απλά μια στιγμή, 2 ζωές, Ναι. και έκλεισα για την επόμενη μέρα τατού και πήγα. Λοιπόν, εγώ. Αυτό, οπότε δεν σκέφτηκα πολύ το σχέδιο και όλα αυτά. Είμαι σε φάση, πρέπει να το κάνω, αλλιώς θα πάρει άλλα 10 χρόνια να κάνω αυτό το τατού. Ισχύει και εγώ όλο το τρενάρω, γιατί έχω πει με την κολλητή μου την Αφροδίτη ότι θα κάνουμε matching tattoos και ποτέ δεν βρισκόμαστε σωστή στιγμή στις ίδιες χώρες. Θα κάνετε matching που μοιάζουν ή matching? Matching το ίδιο ίσως. Το ίδιο, Ναι. Γιατί θεωρώ ότι μετά από τόσα χρόνια αυτή η φίλη έχει κλειδώσει. Δεν γίνεται να χαλάσει. Λένε μετά ποτέ. από 7 χρόνια και Ναι. καλά κατά μέσο όρο ότι αν... Εγώ νομίζω 11, όχι. Εγώ ξέρω το 7. At this point με την Αφροδίτη πρέπει να είμαστε φίλοι 20 χρόνια. Ναι, ρε παιδί μου, σου λέει ότι αν κρατήσεις πολύ καλή σχέση αυτά τα 7 χρόνια και περάσεις το 7 χρόνια threshold, ότι μετά είναι πολύ πιθανότερο να μείνεις για πάντα. Ναι. Δεν σου λέει, εντάξει, 100% πιθανότητα. Ναι. Τέλος πάντων, θέλω Αλλά να... ξέρεις ποιο, εγώ πιστεύω ότι αν τώρα θα κάνω, δεν γίνεται, δεν πρόκειται να Θα μην κάνεις κάνω deadline Σεπτέμβρη. Βασικά όχι, είσαι μαυρισμένο. Πότε δεν πρέπει να κάνεις? Όταν είσαι μαυρισμένος. Όταν είσαι μαυρισμένος. Άρα μήπως πριν. πρέπει να κάνω αυτό το μήνα. Τον άλλο. Πάμε να κάνουμε μαζί. Θα έκανα γαμώτο. Λοιπόν, ξέρεις εγώ τι θέλω να κάνω. Πάμε. Αν κάνω τατού, εγώ πιστεύω που θα κάνω. Θα κάνω αρκετά σε βάθος χρόνου, αλλά θα είναι όλα τύπου doodles. Έτσι ναι, πιστεύω. και εγώ έτσι. Σε κάποια πράγματα είμαστε πολύ το ίδιο. Ναι. Νιώθω. Σε κάποια. Έχω κάποια references. Μήπως θα σχεδιάσω και μόνος μου στο iPad και πάω και τα χτυπήσω. Δεν είναι πιο special. Μήπως να κάνω κι εγώ ένα doodle. Γιατί εγώ έχω αποφασίσει ότι αν κάνω άλλα θα είναι από αυτά τα meaningless. Δηλαδή, αυτά, ας πούμε, meaningless. Αυτό να που είναι έχω εγώ, όμορφα. παιδιά, είναι ένα πλαίσιο Cute. ορθογώνιο πίσω, πάνω από τον αγκώνα μου, στο πίσω μέρος του χεριού, που είναι ένα πλαίσιο ορθογώνιο και έχει μέσα 2 πέτρες με googly eyes, αυτά που έχουμε για τις χειροτεχνίες που κουνιούνται τα ματάκια, σε έναν γκρεμό και καλά, που είναι από μια σκηνή από την ταινία. Και είναι ό,τι να είναι. Δεν είναι δηλαδή ωραίο Ναι. ή κάποιο σχέδιο υπαρκτό. Έκανα καμιά φατσούλα, τέλος πάντων, κάτι χαλαρό. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο φωτισμός που έχουμε εδώ. Γιατί σήμερα ηχογραφούμε και λίγο πιο νυχτερινά, γιατί έχουμε dark topics. Και ο φωτισμός, ναι, οφείλω να ομολογήσω ότι το light, πώς λέγεται, light architecture, όχι, κάπως λέγεται αυτό στις ταινίες και στις θεατρικές παραστάσεις. Δεν ξέρω. Ο ειδικός ο μηχανικός φωτισμού, δεν ξέρω πώς λέγεται. Εγώ ο ειδικός του φωτός. Ο ειδικός φωτός, τελεία. Και αυτό που θέλω να πω το random που σου είπα, ας το ξεκινήσουμε να γραφούμε πριν μπούμε στα θέματα τα πολύ σκοτεινά που έχουμε σήμερα. Τώρα που έχω YouTube Premium
Βέβαια. Βρίσκω τον εαυτό μου να θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο αυτά τα 10 ευρώ το μήνα που δίνω. Οπότε είμαι όλη την ώρα στο YouTube. Και χθες σου έστειλα που έβλεπα ένα βίντεο κλιπ που είχε ανέβει 16 χρόνια. Ashley Tisdale. Τύπου όμως, χωρίς λόγο μου το έβγαλε στα προτινόμενα. Και είχε 360p ανάλυση και τέτοια. Ό,τι πιο random. Εγώ ό,τι να είναι βλέπω στο YouTube πλέον. Βλέπω... Ναι, εσύ δεν θέλεις καθόλου να βλέπεις random πράγματα από το 2008. Βλέπω τύπισσες που κάνουν DIY πράγματα στο σπίτι τους, που αλλάζουν, κάνουν design πράγματα, αλλάζουν δωμάτια. Που πριν το premium φτιάχνουν μισό σουπ. Ό,τι να είναι βλέπω. Πριν το premium δεν τα έβλεπες αυτά τα βίντεο? Όχι, γιατί δεν ξόδευα τόσο χρόνο στο YouTube. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Να ξέρεις, Ρίγα, είναι εντάξει να μην το αξιοποιείς στο έπακρο. Δεν είναι. Στο μυαλό μου δεν είναι εντάξει αυτό. Λοιπόν, παιδιά, όπως υποσχεθήκαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Και αφού βρίσκομαι στην Ελλάδα. Γιατί αυτό το επεισόδιο, παιδιά, δεν είναι προηχογραφημένο. Τα ταξιδιωτικά μου πλάνα ναυάγησαν. Ναι. Αυτή τη στιγμή εγώ έπρεπε να βρίσκομαι στην Αίγυπτο για 2 εβδομάδες. Να πηγαίνω από Κάιρο σε Έρημο, σε Αλεξάνδρεια, σε Λούξορ και μέσα σε διάφορα κρουαζιερόπλια. Αυτό ναυάγησε. Επειδή οι ηγέτες του κόσμου αποφάσισαν ότι τους τελείωσαν οι πλαστελίνες και θέλουν να ασχοληθούν και να παίξουν με κάτι, να τις μετρήσουν βασικά. Οπότε εγώ βρίσκομαι στην Αθήνα. Βέβαια, μαζί μου. Μαζί σου. Τιμή σου. Τιμή μου. Και να σου πω κάτι. Καλύτερα περνάω εδώ. Καλύτερα περνάς. Γιατί να μπω μες στην πυραμίδα να γίνω να μου πιάσει κλειστοφοβία? Όχι, βέβαια. Καλέ. Οπότε, να σκάσει και κάνας εξωγήινος και να σε πάρει εκεί πέρα. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Και αυτό είναι προοικονομία. Θα αναφέρω και τους εξωγήινους μετά. Οπότε κρατάμε το όπως είπες. Ναι. Σήμερα θα πούμε κάποια έτσι, είτε favorite, είτε για ιστορίες συνωμοσίας λίγο θα μιλήσουμε στο επόμενο χρόνο του επεισοδίου. Είτε αγαπημένες μας, είτε πολύ γνωστές, είτε για το δικό μου παράδειγμα, ιστορίες που κανείς δεν ήθελε να ακούσει όταν ήμουν έφηβη και τα βλέπα όλα στο YouTube. Και δεν είχαμε με κανέναν να μιλήσω για αυτό που συνέβαινε. Είχα μόνο τον εαυτό μου, δεν ήθελα να μιλήσω σε κανέναν. Αλλά τώρα θα με ακούσετε εσείς. Τέλεια. Μπορούμε να ξεκινήσουμε, νομίζω. Κοίτα, εγώ έχω γράψει, πέρα από το δημοσιογραφικό μου έργο που κάνω κάθε φορά, έχω γράψει και κάποιες απλές προτάσεις. Ξέρεις τι, δώσε ό,τι θέλεις, ξεκίνα. Η Kris Jenner είναι ο διάβολος. Συγγνώμη, γελάω μακριά από το μικρόφωνο για να μην κουμπαθείτε. Όλοι πεθάναμε το 2020 και αυτή είναι η κόλαση. Αυτό μπορώ να το συμπληρώσω. Πιστεύω ότι πεθάναμε το 2012. Όπως είχαν πει και οι Μάιας. Ναι, με την ταινία αυτή. Δεν το έχω ξαναπεί αυτό. Είναι κάποια πράγματα που τα επαναλαμβάνω. Αλλά πιστεύω ότι πεθάναμε metaphorically. Yeah. Ότι ξεκίνησε ένα νέο έρα της γης και του κόσμου. Ναι. Όπου ξέρεις, και με τον καταναλωτισμό και με την τεχνολογία και όλα έχουν έρθει μέχρι εδώ. Ναι. Και ανυπομονούμε σε κάθε επεισόδιο να καταστρέφουν τα πάντα. Νιώθω. Κάπου το αναφέρουμε. Αφανισμός. Η Kris Jenner όντως είναι ο διάβολος. Next. Δεν είναι. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι είναι. Την φοβάμαι πάρα πολύ. Από τη στιγμή που είπε η Kim Kardashian ότι θυμάσαι αυτό το red carpet look που είχε κάνει στο Met Gala η Kim Kardashian και είχε φορέσει το φόρεμα της Marilyn Monroe. Μπράβο. Λοιπόν, ναι. αυτό το είχε σκεφτεί η Kim Kardashian και είχε επικοινωνήσει με τους ανθρώπους που είχαν το φόρεμα και προφανώς της είχαν πει όχι κούκλα μου, δεν μπορείς να το έχεις. Και είπε η Kim μόνη της ότι η Kris Jenner με ένα τηλεφώνημα μπορούσε και το είχε. And that is some devil shit. Πρέπει πλέον να έχουν πάρα πολύ δύναμη αυτοί εκεί πέρα. Ναι, άστο, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Τουλάχιστον είναι powerful woman supporting women in power. God is a woman, devil is a woman, we love. Μια χαρά. Αυτά. Έχεις κάποιο πολύ έτσι κλασικό που όλοι το ξέρουν, conspiracy? Ναι, έχω πάρα πολλά που ξέρουν. Είναι από... Νομίζω ότι, σου είπα και πριν, νομίζω ότι έξεις απλά την επιφάνεια από τα αγαπημένα μου conspiracy theories. Αλλά επειδή είναι πάρα πολλά... Ναι.
Θα πω ένα και μπορείς να πεις μετά και εσύ, γιατί Καλέ, το έχω πάρει μονότερμα. Πες, και εγώ πιστεύω ότι θα μπορούμε να τα... Λοιπόν, Θα τα ξέρω κι εγώ, οπότε θα σου λέω και πράγματα που εγώ ξέρω. Λοιπόν, θα πω έναν popular τώρα. Δεν ξέρω αν είναι τόσο popular αυτό που θα πω. Αλλά το σκέφτηκα όταν διάβαζα τα άλλα conspiracy theories. Και το έχω μάλλον δει στο TikTok και κάπως μου έχει μείνει. Όταν μπαίνεις σε ένα δωμάτιο για να πάρεις κάτι, σου έχει συμβεί ποτέ να ξεχνάς αυτό που θες να πας να πάρεις? Τύπου, σηκώνομαι από τον καναπέ να πάω να πάρω κάτι και μπαίνω στο δωμάτιο και έχω ξεχάσει τι θέλω να πάρω. Αυτό είναι τέλεια κονσπίραση. Το έχω ακούσει. Πες. Ναι, εννοείται το έχω πάθει. Ότι και καλά εκείνη τη στιγμή σε έχουν παγάγει εξωγήινοι. Και σου έχουν σβήσει τη μνήμη, σε έχουν επιστρέψει πίσω και εσύ έχεις μπει σε αυτό το δωμάτιο και δεν θυμάσαι τι θέλεις να πάρεις. Ή έχεις μπει σε παράλληλο σύμπαν. Ναι. Αυτό. Φαντάσου να είμαστε σε παράλληλο σύμπαν κάθε φορά που ανοιγοκλίνουμε τα μάτια μας. Καλά, έχω σημειώσει ότι υπάρχουμε σε παράλληλα σύμπαντα και με διαφορετικές ζωές. Αυτές είναι οι αγαπημένες μου θεωρίες συνωμοσίας και γενικά παλιά. Τι παλιά, μέχρι και καραντίνα έβλεπα άπειρες ώρες conspiracy theories. Τις λατρεύω. Αλλά θα σου πω, disclaimer, δεν πιστεύω τίποτα πραγματικά. Απλά είναι σαν να βλέπεις π.χ. σειρά μυστηρίου. Ναι. Και βλέπω και πού μπορεί να φτάσει η ανθρώπινη φαντασία. Και είναι κάποιες που μέχρι να σου καταστραφεί όλη η εικόνα του conspiracy, νιώθεις για λίγο ότι είναι αληθινή. Κάπως μπαίνεις μέσα, μπαίνεις in the zone. Και πιστεύεις μετά. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Ξεκάθαρα. Καλά, έγινε και χθες εμένα σε αυτό εντωμεταξύ, που είχα βγει μια βόλτα προς το κέντρο και είχα σταθεί ήμασταν με τη μάδα εκεί στην Τράπεζα της Ελλάδος, στο στενό τέλος πάντων. Και σταθήκαμε για λίγο εκεί πέρα και η Μάγδα βασικά αρχίζει σιγά σιγά να παρατηρεί ότι μπαίνουν σε αυτή την πίσω πόρτα της Τράπεζας της Ελλάδος 2-3 ή ένας ή 2 μαζί τυπάδες με μαύρα ρούχα και ένα backpack και μετά από λίγο βγαίνανε πάλι. Και φεύγανε περπατώντας τσούκου. Και αυτό έγινε πάρα πολλές φορές. Και το conspiracy theory που γεννήθηκε είναι ότι υπάρχει διακίνηση ναρκωτικών στην Τράπεζα της Ελλάδος. Να σου πω κάτι, Μαριφίλη, αν αυτό ισχύει και έρθουν και μας δουν και μας σκοτώσουν, θα φταίς εσύ. Καλέ, σιγά μην ισχύει κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων. Με τίποτα. Λοιπόν, θα πω κι εγώ ένα που νομίζω ότι είναι κλασικό. Θα πω για την Beyoncé που κι αυτή είναι ο σατανάς. Και το πώς είχαν πει κάπου. Βασικά θυμάσαι που είχαν πει ότι δεν είχε μείνει ποτέ έγκυος. Ναι. Και είχε βγει αυτό το περίφημο βίντεο σε ένα talk show. Σωστά. Όπου πάει να κάτσει στην καρέκλα και λυγίζει η κοιλιά της. Ήταν φανταστικό αυτό. Και βγήκε ρε παιδί μου η φήμη ότι είχε ψεύτικη κοιλιά και ότι δεν ήταν ποτέ έγκυος, ενώ είχε κάνει ανακοίνωση ότι είμαι έγκυος και πόσο χαρούμενη είμαι και τέτοια. Ναι. Μετά βγήκε η φήμη ότι είχαν surrogate, πώς λέγεται, παρένθετη, μπράβο. Ένθετη στον τοίχο. Παρένθετη μητέρα. Και μετά είναι ότι η Blue Ivy, η κόρη της δηλαδή εν τέλει που γεννήθηκε, δεν έχει γεννηθεί και είναι κλόνος, είναι δημιουργημένος άνθρωπος για... Δεν ξέρω. Κλόνος κάποιου ή είναι σε εργαστήριο? Είναι σε εργαστήριο. Και επειδή είναι Blue Ivy, κάπου είχα και τα αρχικά. Λέγανε, τέλος πάντων, τα αρχικά κάτι σημαίνουν και επειδή είναι Blue Ivy, η Beyoncé και ο Jay-Z είναι στις 4 του μήνα γεννημένοι, 4 Σεπτεμβρίου και 4 Δεκεμβρίου και το Ivy ακούγεται σαν το IV4 και λένε ότι ήταν η 4η προσπάθεια να φτιαχτεί αυτό το παιδί και φτιάχτηκε. Αγαπώ. Εγώ έχω σημειώσει αυτό για την Beyoncé και ξέρεις και τι άλλο έχω? Δώσ' το μου. Ότι η Beyoncé και η Solange είναι μητέρα και κόρη. Ναι, και ότι η Beyoncé λέει ψέματα για την ηλικία της και είναι 8 χρόνια μεγαλύτερη. Λοιπόν, εδώ λέει ότι η Beyoncé στην πραγματικότητα είναι πολύ μεγαλύτερη από όσο δηλώνει, όπως είπες. Λέγεται ότι γεννήθηκε το 1974 και όχι το 1981, όπως είπες, 7 δημοσιογραφικό έργο. Και η πλοκή λέει ότι έμεινε έγκυος ως έφηβη και οι γονείς της παρουσίασαν τη Solange ως αδερφή της Beyoncé για να μην καταστραφεί η καριέρα που μόλις ξεκινούσε. Ό,τι να είναι. Επίσης,
Είναι πολύ γνωστό και στον ελλαδικό χώρο κάτι τέτοιο. Κάτσε. Για... Μην το πας. Όχι, μην το πας εκεί. Άστο. Εντάξει, όλοι καταλάβατε. Πάμε. Ναι, λοιπόν. Εδώ η μαφία. Δεν φοβόμαστε να αναφέρουμε τα πάντα. Όχι ρε παιδί μου, αλλά όχι, καλύτερα. Ανέσαι. Λοιπόν, ξέρεις, αγαπημένη μου θεωρία άλλη ποια είναι? Ότι τα πουλιά δεν είναι αληθινά. Δεν έφερες ας πούμε διάσημους και τέτοια? Έφερα και διάσημους, έφερα μία μίξη. Αυτά τα λατρεύω. Τα πουλιά δεν είναι αληθινά. Και ότι φορτίζουνε νομίζω κάτι. Τα περιστέρια. Αυτό το πιστεύω 100%. Ότι φορτίζουνε. Καλά, όχι 100%, 95%. Κοίτα, λέει ότι αυτό... ότι και καλά υποστηρίζεται ότι η Αμερικανική κυβέρνηση εξολόθρευσε όλα τα αληθινά πουλιά μεταξύ του 1959 και του 2001 και αντικατέστησε με drones παρακολούθηση. Και λέει ότι τα πουλιά κάθονται πάνω από τα καλώδια της ΔΕΗ όχι για να ξεκουραστούν, αλλά για να φορτίσουν τις μπαταρίες τους. Αυτό κάπου το έχω ξανακούσει πρόσφατα. Παιδιά. Εγώ πιστεύω και ότι τα πουλιά είναι, ρε παιδί μου, κάποιοι κατάσκοποι, δεν θα είναι? Τα πουλιά, τα περιστέρια. Τύπου είναι τα μόνα πουλιά που βρίσκονται μαζί μας μέσα στην πόλη. Ναι, και αυτά γιατί να μην έχουν κάμερες? Πώς κατέληξαν εδώ, τέλος γιατί πάντων. να μην έχουν κάμερες παρακολούθησης? Ναι. Επίσης, εντάξει, εγώ έχω και την άλλη πολύ κλασική μου θεωρία ότι προφανώς οι κατσαρίδες θα καταλάβουν τον κόσμο. Αχ, όχι. Και ότι οι μυστικοί τους πράκτορες είναι, ποιο είχα πει, οι γάτες. Όπου οι γάτες έχουν κάνει συνεργασία και έχουν υποσχεθεί ότι θα τους με τις κατσαρίδες. Και έχουν πει ότι θα τους δώσουν και σε αυτές δύναμη όταν καταλάβουν τον κόσμο. Αποκλείεται. Και επειδή οι γάτες είναι κατοικίδιο και είναι κοντά στους ανθρώπους, μαθαίνουν πώς λειτουργούμε κάθε μέρα για να δίνουν όλες τις πληροφορίες στις κατσαρίδες. Δεν έχω εμβαθύνει παραπάνω, αλλά το έχω βγάλει εγώ. Έχω μείνει και εγώ λίγο άφωνος. Δεν χρειάζεται να πεις κάτι. Αυτά. Έχω βγάλει πολλές θεωρίες χωρίς να τις έχω εξελίξει πολύ στη ζωή μου. Μία από Iconic θα πω και θα στο πάσω λέγοντας ότι έχεις ακούσει θεωρία τη Frozen και του Walt Disney. Αυτή την έχω ακούσει. Είναι από τις αγαπημένες μου θεωρίες γιατί είναι πάρα πολύ έξυπνη. Τέλος πάντων, λέει εδώ το δημοσιογραφικό μου έργο ότι αυτή είναι μια από τις πιο ευφυείς θεωρίες. Πώς μια εταιρεία χειραγωγεί το Google Search. Το έχουμε δει αυτό και με το publicity της Taylor Swift. Ναι, θα το αναφέρουμε μετά. Τέλος πάντων, λέγεται ότι η ταινία Frozen ονομάστηκε έτσι για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο, για να θάψει τα αποτελέσματα της αναζήτησης Walt Disney Frozen Body, γιατί για δεκαετίες υπήρχε η φήμη ότι το σώμα του Walt Disney είναι κρυογονικά κατεψυγμένο. Frozen. Κάτω από την Disneyland. Κρυογονικά κατεψυγμένα. Είδες, έχω φέρει και την ορολογία. Γιατί λέει πριν την ταινία, αν Google's Disney Frozen, έβλεπες τις θεωρίες για το πτώμα του, ενώ τώρα βλέπεις την Elsa και τον Olaf. Μπράβο. Το έχω δει αυτό πανέξυπνο και το ίδιο πανέξυπνο έχει κάνει και η Tree Paine. Ναι. Η Tree Paine είναι. Και αυτή αν είναι ο διάβολος. Publicist είναι. Ναι, publicist της Taylor. Όπου τι είχε γίνει εκεί? Ναι, η Taylor είχε βγει όλη αυτή η βρώμα πριν κάποια χρόνια ότι κάνει ρυπαίνει το περιβάλλον. Ναι, κάνει πολύ μικρά jet διαδρομές. Ναι, και ήταν η νούμερο 1 ας πούμε και τέτοια, παρόλο που υπάρχουν πάρα πολλοί που ρυπαίνουν πολύ περισσότερο, αλλά τέλος πάντων. Αλλά και αυτή είναι μία από αυτούς που ρυπαίνουν και την είχε βάλει, οι publicists της λένε, να πάει σε έναν αγώνα των Jets, όπου έτσι λέγεται η ποδοσφαιρική ομάδα αμερικάνικη, ώστε όταν κάποιος ψάχνει Taylor Swift Jets, να την βγάζει, Jets, να τη βγάζει στον αγώνα ποδοσφαίρου. Και όχι να βλέπουμε για τα Jets. Έχω και θεωρία για Taylor Swift. Με τον σατανά, με την σατανίστρια. Ναι. Δώσ' το μου. Ότι η Taylor Swift είναι κόρη της Zing Shrek. Whatever. Αυτή η θεωρία βασίζεται στην εξωπραγματική ομοιότητα των δύο προσώπων. Να σου πω. Αν έχετε δει και τις φωτογραφίες, είναι πραγματικά ίδιες. Ισχύει. Και γενικά η θεωρία λέει ότι η Taylor Swift είναι στην πραγματικότητα η κόρη αυτινής της Zina Shrek, κόρη του ιδρυτή της Εκκλησίας Σατανά. Μπράβο. Η οποία έκανε πλαστικές ή χρησιμοποιεί μαύρη μαγεία για να παραμένει νέα και να ελέγχει την νεολαία μέσω της μουσικής.
Το wow factor είναι ότι η ομοιότητά τους στις φωτογραφίες δεκαετίας του 80 είναι ανατριχιαστική. Ανατριχιαστικές η ομοιότητά τους. Θα συμφωνήσω. Και οι συνωμοσιολόγοι λένε ότι η Taylor είναι το όπλο των Illuminati για να επιβάλλουν μια νέα θρησκεία. Ρίγα, εγώ αυτό το πιστεύω. Νομίζω είπες τη λέξη κλειδί. Ναι. Illuminati. We love. Που εδώ να σημειώσω ότι όταν και στην αρχή είπα ότι θα ακούσετε αυτό που θέλω να πω, είναι, παιδιά, για τους Illuminati. Ήτανε απίστευτο obsession μου, σίγουρα 2-3 χρόνια, να παρατηρώ κάθε βίντεο κλιπ αν υπάρχει κάποιο συμβολισμός για τους Illuminati. Και υπάρχει. Ναι, αν δείτε, παιδιά, λίγο τα βίντεο από 2000 μέχρι 2000 πόσο, 13-14, ακόμη και σήμερα. Απλά σήμερα γίνεται ίσως σε live performances περισσότερο. Η Rihanna στο Super Bowl. Λοιπόν, οι Illuminati προφανώς ξέρουμε όλοι ότι θέλουν να καταλάβουν τον κόσμο, όχι να ελέγχουν τον κόσμο, να ελέγχουν τα media, να ελέγχουν την κοινή γνώμη, τις καταναλωτικές τάσεις και να δημιουργήσουν μια νέα θρησκεία ή όπως τη λένε New World Order. Oh my God. Και προφανώς ξέρουμε ότι το δολάριο στην Αμερική έχει την πυραμιδούλα από πάνω με το μάτι. Ξέρουμε επίσης και ότι ένα από τα μεγαλύτερα κανάλια στην Αμερική, το CBS, έχει και αυτό σαν σύμβολο το μάτι. Ξέρουμε ότι πολλοί διάσημοι έχουν χρησιμοποιήσει την φράση I sold my soul to the devil. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Και έχουμε πολλούς διάσημους όπως... Να πούμε την αγαπημένη μας Katy Perry, Rihanna, Lady Gaga, Jay-Z, Kanye, Jessie J, Madonna, top σατανίστρια. Ναι, και αυτή κάπως έπρεπε να μπει. Αλλά νομίζω μετά πήγε κόντρα. Και αυτό την κατέστρεψαν. Και την κατέστρεψαν. Γενικά, αν δείτε κάποιον ταλαντούχο που εν τέλει χάθηκε, είναι επειδή δεν δέχτηκε να πουλήσει την ψυχή του στον σατανά. Αυτή είναι η θεωρία. Και η θεωρία εδώ πέρα θα πω ότι περιλαμβάνει συμβολισμούς, ρε παιδί μου, σε βίντεο κλιπ με τα χέρια που κάνουν το τρίγωνο, με το να κρύβεις το ένα μάτι και σε άλμπουμ, πάρα πολλά άλμπουμ που είναι το ένα μάτι μόνο να φαίνεται. Στο Witness της Katy Perry το θυμάσαι? Ναι, εννοείται. Τι άλλο? Μασονικά σύμβολα, rituals, σαν να κάνουν τελετές σατανικές. Και το λέγανε αυτό και για εμφανίσεις VMAs και τέτοια. Εννοείται. Επίσης λένε πολύ για τα humiliation rituals που και οι δύο λατρεύουμε. Ο Sam Smith που ξαφνικά άλλαξε όλη του την περσόνα και ήταν full σατανιστής. Και ήταν full σατανιστής. Το θυμάσαι? Δεν ξέρω. Θυμάσαι εκεί που ήταν full σατανιστής. Ναι, ρε, γιατί θυμάσαι η Μαντόνα που είχε κάνει και στη Eurovision, νομίζω, στο half time της Eurovision, που ήταν όλο ένας σατανισμός. Ήταν κυριολεκτικά όλα κόκκινα. Αυτή να είναι μάγισσα και να σκοτώνει ανθρώπους πάνω στη σκηνή. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι σκοπό έχουν οι Illuminati, αλλά μάλλον να κάνουν brainwash στα παιδιά μας. Τα παιδιά μας. Τους λατρεύω τους Illuminati. Θα μπορούσα να ελάτε κάποιος να πιούμε καφέ και να μιλήσουμε για τους Illuminati. Πραγματικά. Ξέρεις ποια είναι η αγαπημένη μου θεωρία συνωμοσίας? Αγαπημένη ever. Εντάξει, από τις up there. Okay. Ότι η Λία Μισελ είναι αναλφάβητη. Νομίζω και εμένα είναι η αγαπημένη μου ρίγα. Έχουμε στείλει τόσα TikTok μεταξύ μας που απλά είναι απλά reference. Το αποδεικνύουν για κάποιο λόγο. Παιδί μου, ακόμα το κάνει πλέον, το κοροϊδεύει, ναι. Αλλά και πάλι φτάνει στο τέλος του βίντεο που το κοροϊδεύει και κάποιος γράφει από κάτω, ναι, αλλά δεν έκανε deny, ούτε διάβασε πάλι κάτι. Εν τω μεταξύ ήταν τέλειο, γιατί σε κάποια φάση τα comments ήταν όλα emoji για να μπορεί να το διαβάζει η Λία Μισελ. Η Λία Μισελ, η Λία Μισελ είναι ηθοποιός, η οποία έπαιζε στο Glee. Ήταν πρωταγωνίστρια του Glee και τώρα είναι στο Broadway. Γιατί, και να σου πω κάτι γιατί έχει γίνει viral, γιατί όπως είπες αρνείται και η ίδια να διαψεύσει με πιστικό τρόπο ότι αυτό είναι απλά μια θεωρία συνωμοσίας. Η θεωρία λέει ότι η Λία Μισελ δεν ξέρει ούτε να διαβάζει ούτε να γράφει
Ξεκίνησε από παιδί στο Broadway και δεν πήγε ποτέ σχολείο. Λένε ότι μαθαίνει τα λόγια της μόνο ακούγοντάς τα από τους βοηθούς της. Και ότι σε όλες τις φωτογραφίες που υπογράφει αυτόγραφα απλώς κάνει μια μουτζούρα. Κάθε φορά που πρέπει να διαβάσει αν είναι νικητής σε βραβείο, ο παρουσιαστής της είναι αυτός που ανοίγει το φάκελο. Θέλω τόσο πολύ να είναι αληθινό αυτό. Και εγώ. Εγώ να σου πω κάτι πιστεύω είναι αληθινό. Επίσης Επίσης είναι ρατσίστρια. Έτσι είχαν πει. Ναι. Τώρα δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Μάλλον στον Broadway δεν τους νοιάζει αν είναι ρατσιστές οι άνθρωποι. Δεν ξέρω. Ποιος ξέρει. I don't know. Έχουμε τίποτα για fake deaths ή κλονούς? Έχω φυσικά. Έχω την αντικατάσταση της Avril Lavigne. Μπράβο. Γενικά είναι κλασική θεωρία ότι η Avril Lavigne πέθανε το 2003 στο απόγειο της δόξας της και για να μην χάσει τη δισκογραφική της εταιρεία τα χρήματα και τα κέρδη την αντικατέστησε με μια σωσία ονόματι Melissa Vandella. Οι οπαδοί της θεωρίας συγκρίνουν τη δομή του προσώπου της, τους στίχους των τραγουδιών της που θεωρούν ότι είναι κραυγές βοήθειας της Μελίσσα και το γεγονός ότι το στυλ της άλλαξε απότομα από skate punk σε pop princess. Και υπήρχαν νομίζω και φωτογραφίες που δείχνουν την απόσταση μεταξύ των φρυδιών της. Και τώρα τι να πω, εγώ μεγαλώνοντας την πίστευα πάρα πολύ αυτή τη θεωρία. Δηλαδή όταν ήμουνα στο γυμνάσιο. Και εγώ την είχα πιστέψει για πολύ λίγο. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Εγώ πίστευα γενικά για ότι είχα ψαχτεί και λίγο και με τον Michael Jackson τότε, με τα fake deaths. Full. Ότι μπορεί να είναι, ότι λέγανε ότι και καλά ήταν ζωντανός και κοιτούσε την κηδεία του από μακριά. Αυτό ήταν τέλειο. Αυτό ήταν τρομακτικό για μένα που ήμουν μικρό πάντως παιδί. Πολλοί λένε ότι έχουν πεθάνει. Και ο Paul McCartney λένε ότι έχει αντικατασταθεί. Ναι. Λένε για κανέναν άλλον. Εγώ έχω πάντως ότι η Lord είναι 45 χρονών. Η Lord Rogers. Η τραγουδίστρια. Τη λέει ότι όταν πρωτοεμφανίστηκε το 2013 υποτίθεται ότι ήταν 16 ετών. Η θεωρία λέει ότι είναι μια μεσήλικη γυναίκα που παριστάνει την Εύη για να κάνει καριέρα. Και ότι η στίχη της ήταν πολύ όριμη για μια 16χρονη. Το πρόσωπό της έδειχνε πολύ μεγαλύτερο και σε μια συνέντευξή της στο Guardian είχε πει κατά λάθος: ήμουν πολύ φαν του David Bowie στα 80s πριν καν γεννηθεί σύμφωνα με το βιογραφικό της. Ό,τι πιο ξεδιάντροπο. Πάντως και για την Beyoncé που είπαμε πριν για την ηλικία της. Και εκεί πέρα λένε ότι έχει πει πράγματα που δεν συνάδουν με το timeline που ζει. Ή ότι κάποιοι έχουν πει ότι ναι, τότε ξέρεις, σαν αυτό, εκείνη τη χρονολογία που δεν ζούσε, ρε παιδί Beyoncé. Έχει βγει και fake ID. Και καλά η πραγματική ταυτότητά της που λέει άλλη ημερομηνία τελείως. Οκ, top, θα πω εγώ. Ναι. Επίσης, έχω και ένα άλλο, όχι τύπου celebrity death, αλλά λέει η θυσία του Kanye West. Ναι. Που, σε παρένθεση, The Kim Kardashian Theory. Θεέ μου, δώσ' το. Και λέει ότι η οικογένεια Kardashian είναι μια σύγχρονη σύναξη, Coven, που χρησιμοποιεί τους άντρες που μπαίνουν στην οικογένεια για να αντλεί ενέργεια και δόξα. Και λέει απλά, παρατηρήστε την πορεία όλων των ανδρών που πέρασαν από εκεί. Λαμάρ Όντομ, κατάρρευση. Σκοτ Ντίσικ, απεξάρτηση. Κάνιε West, ψυχοσικά επεισόδια. Κέιτλιν Τζένερ, ριζική αλλαγή το λέει εδώ του Κέιτλιν Τζένερ. Και η θεωρία λέει ότι οι γυναίκες στις οικογένειες παραμένουν ισχυρές, ρουφώντας την πνευματική δύναμη των συντρόφων τους. Αυτό μπορώ να το πιστέψω. Ρε, αγαπώ όλες αυτές τις θεωρίες. Βέβαια, δεν θεωρώ ότι είναι κάτι υπερφυσικό. Θεωρώ ότι όλες απλά ρουφάνε την ενέργεια των ανθρώπων. Δεν ξέρω. Είναι τύπου από αυτά τα reptilian people που είναι εξωγήινοι που έχουν πάρει τη μορφή. Πώς τα λένε τα φίδια? Ότι είναι. Ερπετά. Ερπετά, μπράβο. Ερπετόμορφοι άνθρωποι. Ερπετόμορφοι. Που έχουν πάρει τη μορφή, ξέρεις, προέδρων. Ναι, προέδρων της Αμερικής. Που εντωμεταξύ όλα τα conspiracy theories είναι γύρω από την Αμερική. Το έχεις παρατηρήσει? Έχεις δει ποτέ? Μόνο το Λοχνές, το τέρας του Λοχνές έχουμε εκεί στην Σκωτία. Πού είναι, Ιρλανδία, δεν ξέρω πού είναι. Στη Σκωτία. Γιατί? Έχουμε, ας πούμε, θεωρίες συνωμοσίας στην Ελλάδα. Κάτι πολύ κλασικό. Ναι, έχουμε νομίζω. Αλλά δεν ασχολούμαστε. Νιώθω ότι των Ηνωμένων Πολιτειών είναι η πιο commercialized.
και ό,τι content βγαίνει συνωμοσιολογικό είναι από εκεί. Δηλαδή, έχεις δει ποτέ κανέναν Ευρωπαίο να ασχολείται με αυτό? Ρε, πιστεύεις. Αυτό έπρεπε να είχα ψάξει. Ότι τα United States γενικά είναι ένα social experiment. Δηλαδή, αυτό υπάρχει, το λες εσύ? Εγώ. Σίγουρα θα υπάρχει. Αλλά εγώ το λέω τώρα, ότι είναι το control group για τη γη. Οπότε με αυτούς τεστάρουν το οτιδήποτε για να δούνε πώς αντιδρούν οι άνθρωποι. Το ακούω. Και γι' αυτό είναι πανίτρεκλοι. Το ακούω. Καλά, επίσης βγήκε ότι και το IQ των Ελλήνων είναι το χαμηλότερο από το μέσο όρο. Το είδες? Αυτό είναι πολύ λογικό. Το οποίο το βρίσκω πάρα πολύ λογικό. Τώρα που είμαι και Ηνωμένες Πολιτείες. Και δεν το λέω την άποψη ότι είμαστε χαζοί και αυτά. Είμαστε αλλά παιδιά, πάρα πολύ χαζοί. Δεν σκεφτόμαστε. Δεν σκεφτόμαστε. Έχεις αληθωρές συνωμοσίας? Εντάξει, τώρα έχω για εξωγήινους, αλλά δεν ξέρω αν θέλω να την πω. Εντάξει. Συνδέονται πολλά των εξωγήινων. Δηλαδή το πηγαίνω από τις πυραμίδες, μετά από τους ερπετόμορφους και μετά ότι η γη είναι κούφια στο κέντρο και ζουν εκεί οι εξωγήινοι και θέλουν... Σαν το φεγγάρι που είναι υπτάμενος δίσκος. Ναι. Αγαπώ. Έχω και μια τελευταία, η οποία δεν είναι ενδιαφέρουσα. Πες. Αλλά θα την πω γιατί έπρεπε να βρω κάτι για την Katy Perry. Εντάξει, Katy Perry εγώ τη συμπερίλαβα και στους Illuminati, που και αυτοί την πέταξαν εν τέλει και προσπάθησε να αποδράσει και γι' αυτό κάνει flop από τότε. Ναι. Κούκλα παρόλα αυτά. Ναι, και νομίζω η αρχή για να ξεφύγει ήταν το Wide Awake music video. Θα το δούμε μετά. YouTube Premium. Σίγουρα. Ούτε μία διαφήμιση. Πάμε, πες. Λοιπόν, τέλος πάντων λέει ότι η Katy Perry είναι η John Bennett Ramsey. Το είδα αυτό. Ότι και καλά λέει ότι είναι μια από τις πιο σκοτεινές και ξεδιάντροπες θεωρίες. Ότι αυτή η John Bennett, το έχω σκοτώσει σίγουρα γιατί έχει και τόνο, Ramsey, το 6χρονο κοριτσάκι που δολοφονήθηκε το 1996, μια υπόθεση που συγκλώνησε τη ΣΥΠΑ, δεν πέθανε ποτέ. Η οικογένειά της κοινοθάτησε τον θάνατό της για να κάνει superstar αργότερα ως Katy Perry. Τώρα αυτό αχρίαστο το μεταξύ. Η απόδειξη, οι υποστηρικτές δείχνουν την απίστευτη ομοιότητα των γονιών της Katy Perry με τους γονείς της Ramsey. Που να σου πω κάτι. Φούλη ξεδιάντροπο. Εγώ πώς να πιστέψω αυτό το πράγμα? Ότι είπαν ότι πέθανε για να την κάνουν μετά pop star. Δεν ξέρω. Πολύ χάλια. Αλλά έπρεπε να βάλουμε λίγη Katy Perry. Έχουμε πολλά επεισόδια να αναφέρουμε την Katy Perry. Και έχω πάθει συνδρομαστερίες. Τη λέξη τα τελευταία 2 επεισόδια δεν είχα κανένα νέο για Katy Perry. Πιστεύω μετά από αυτή τη σεζόν του podcast μας, πρέπει να πεθάνει και η Katy Perry. Όχι. Θα κάνουμε ritual θανάτου. Όχι. Σε παρακαλώ. Καλά, όταν παντρευτεί η Katy Perry με τον Justin Trudeau, θα με δεις εδώ, θα έχω τούλια σε όλο το σπίτι. Ωραία. Λοιπόν, μια σημαία με τους δύο. Για να κλείσουμε. Ήθελα να κρατήσουμε σε αυτό το επεισόδιο, παρόλο που λέμε για conspiracy, το hate της εβδομάδας. Αγαπώ. Γιατί το ζήσαμε μαζί. Ναι. Είναι μικρό hate. Πάντα ανυπομονή. Για πες. Λοιπόν, ήταν που ήμασταν με το αμάξι με την μία κολούτσι. Ναι. Αγαπώ τα ονόματα που δίνουμε στα αμάξια μας. Εγώ τη λέω Φιλίτσα, αλλά το βράδυ είναι η Debs. Το θυμάμαι τον Debs. She's bad. Anyway, ψάχναμε πάρκινγκ κλασικά στο Παγκράτη. Όποιος παίζει bingo, είπαμε τη λέξη Παγκράτη πάλι. Ναι. Ένα από τα hate μου λοιπόν είναι, βασικά είναι 2 σε 1. Νούμερο 1. Η κάδοι, οι απίστευτα πολλοί κάδοι που σε κάνουν να πιστεύεις ότι υπάρχει θέση και τελικά δεν υπάρχει. Και είναι η τοποθέτηση των κάδων ώρες. Είναι από εδώ και... Δηλαδή, θα χωρούσε αμάξι κάποιες φορές. Εκεί που είναι θυμάσαι απλά να σου λέω. Τώρα, αν πάρω τον κάδο και τον πετάξω κάτω στην κάθε φορά, τι είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί? Δεν το κάναμε disclaimer. Οπότε, καδί, αντίο, σας βαρεθήκαμε. Και επίσης, ας φτιάξουμε κανέναν υπόγειο. Υπόγειο κάδο. Ναι. Εδώ δεν έχουμε πεζοδρόμια, θα βάλουμε και υπόγειους κάδους. Θα φτιάξω εγώ, δεν πειράζει. Και προφανώς, μιας και λέω για τους κάδους, ακόμη χειρότερα είναι τα μηχανάκια. Τα μηχανάκια που πιάνουν θέσεις. Εννοείται. Είναι για όλους relatable αυτό, έτσι και αν έχετε μηχανάκι, δεν με ενδιαφέρετε σαν άνθρωποι.
Ρε, Όχι. Έχω πολλά intrusive thoughts. Σκέφτομαι πολλές φορές όταν τα βλέπω αυτά. Σκέφτομαι τον εαυτό μου να βγαίνει από το αυτοκίνητο, να το κλωτσάει και να φεύγει. Εγώ είχα περάσει μια εβδομάδα ολόκληρη που ήταν ένας κάτω από το σπίτι των γονιών μου που εκεί έμενα τότε, που είχε τεράστιο μηχανάκι και πιάνε ολόκληρη θέση πάρκινγκ για βανάκι οριακά. Έτσι. Και του κόλλαγα κάθε μέρα ένα post-it και του έλεγα με passive-aggressive τρόπο τύπου «Καλό είναι να μην παίρνουμε τις θέσεις των ανθρώπων». Αγαπώ. Καλό είναι να νοιαζόμαστε και για τους άλλους μας συμπολίτες με χαμογελάκι. Το πιο ξεδιάντροπο που έχω κάνει σε αυτό, ξέρεις ποιο είναι? Έχω γυρίσει βράδυ σπίτι εδώ και έτσι όπως είναι έχει αυτοκίνητα, ένα μηχανάκι που πιάνει θέση και μπροστά έχει αδειάσει η θέση έτσι ώστε να μπω εγώ να παρκάρω. Και έχω κολλήσει το αυτοκίνητό μου οριακά πάνω στο μηχανάκι έτσι ώστε να μην χωράει κανένα αυτοκίνητο. Oh my God. Το έκανα. Συγγνώμη, το έκανα. Το έκανες. Η κοινωνία σ' ανάγκασε, Δημήτρη μου. Ναι, αυτά. Μηχανάκια, σταματήστε. Όλοι δεν μπορούμε να βρούμε πάρκινγκ και το κάνετε δυσκολότερο. Μην είστε εγωιστές. Να σου πω κάτι. Εγώ σκέφτομαι, εσύ πιστεύεις τώρα ότι είσαι πιο έξυπνος από μένα? Δεν είναι. Ή σαν αυτούς που περιμένουν όλοι στη λωρίδα να πάνε αριστερά και είναι αυτοί που πάνε όλο μπροστά και μπαίνουν μπροστά από το φανάρι. Μπαίνεις στο κλίμα του hate. Γιατί? Hate brings λοιπόν, hate. Violence brings violence. Παιδιά, επειδή για να μάθουμε κι εμείς έτσι, έχουμε ακόμη λίγο ανοιχτό μυαλό. Αν κάποιος από εσάς οδηγάει μηχανάκι και το κάνετε για κάποιο άλλο λόγο αυτό, πείτε μας για να τον μάθουμε. Αν δεν το κάνετε, θα το βρείτε κάτω μια μέρα. Αν μένετε εδώ στο κέντρο. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσετε μια ακόμη φορά. Ακολουθήστε μας. Βάλτε μας 5 αστέρια στο Spotify, κάντε και τα comments σας. Βγήκε μεγάλο επεισόδιο, αλλά νομίζω ήταν ένα απολαυστικό επεισόδιο. Ναι, μωρέ, δεν πειράζει τώρα, εντάξει. Δεν ακολουθούμε κανόνες εμείς. Ποτέ. Σας φιλούμε, να έχετε μια τέλεια μέρα. Φιλάκια, bye! Oh my God, guys. Πιστεύεις εντωμεταξύ ότι το Windows Defender Summary με έχει σώσει ποτέ από ιό? Όχι, γι' αυτό θα πάρεις iMac. Δεν το λέει τίποτα. Not even COVID. No, I don't think so. I just have to double check that. Είσαι άχρηστη. Γιατί? Δεν θα το λέγα ποτέ αυτό, το ξέρεις. Μόλις το είπε. Δεν είμαι ξεδιάντροπος. Ευχαριστώ που μου το σημείωσες, Ρίγα. I'm stressed. That's quite okay. Synchronicity. Okay. Μόνο εσύ είσαι ασυγχρόνιστος. Όπα. Μήπως επειδή είσαι εσύ άχρηστος? Όπα. Τελείωσε, Ρίγα, φτάνει. Τέλος. Δεν ξανακάνουμε κανένα επεισόδιο. Φτάνει. Cringe alert. Εν τω μεταξύ, ο φωτισμός φανταστικός. The night is young. Επίσης, έχω βγάλει όντως μαλλιά. Τι conspiracy theory είναι αυτό, Ρίγα? Κανένα conspiracy theory γίνεται. Κανένα. Like, no. They're taking your plasma. Yeah, my plasma. To clone you. I love this. Θα ήσασταν πάρα πολύ τυχεροί αν υπήρχαν 5 εγώ.